Εκατομμύρια ρούβλια φαίνεται να διατίθεται να πληρώσει ο Ρώσος Μεγιστάνας και η ιδιοκτήτης της Chelsea, Ρωμάν Αμπράμοβιτς, για να αγοράσει έκταση 400 στρεμμάτων στη μαγευτική Σκιάθο και να κτίσει μία από τις βίλες του. Υπέρογκα ποσά όμως φαίνεται ότι δίνουν και Ρώσοι επιχειρηματίες για να αποκτήσουν εκτάσεις στον Δήμο Σούρπης της Μαγνησίας, προκειμένου να κατασκευάσουν ξενοδοχειακές μονάδες. Δίνουν και παίρνουν τα σενάρια στη Σκιάθο πως ο Ρώσος Μεγιστάνας και ιδιοκτήτης της Chelsea, Ρωμάν Αμπράμοβιτς, επέλεξε να αγοράσει στο πανέμορφο νησί των Σποράδων έκταση 400 στρεμμάτων για να χτίσει εκεί μία από τις βίλες του. Το οικόπεδο δίπλα στη θάλασσα με την ιδηλιακή θέα φέρεται να επέλεξε ο ίδιος ο Αμπράμοβιτς, που έχει μετατρέψει τη Σκιάθο σε αγαπημένο προορισμό του. 2 φορές μόνο την επισκέφτηκε τον Αύγουστο. Ο Ρωμάν Αμπράμοβιτς, σύμφωνα με πληροφορίες, βρίσκεται σε προχωρημένες διαπραγματεύσεις με γνωστή εφοπλιστική οικογένεια στην οποία ανήκει το οικόπεδο και ζήτησε οι υπογραφές να πέσουν κάτω από άκρα μυστικότητα. Όλα αυτά την ώρα που οι κάτοικοι τη μία έβλεπαν τη θαλαμιγό του Μεγιστάνα δεμένη στο λιμάνι του νησιού και την άλλη να προσγειώνεται στο αεροδρόμιο ελικόπτερο με δικηγόρους και πολιτικούς μηχανικούς. Ρώσοι όμως ζήλεψαν και τη θέα του παγασιτικού. Ήδη οι επιχειρηματίες αγόρασαν τα πρώτα 60 στρέμματα στην Αμαλιάπολη του Δήμου Σούρπη στο Βόλο και έπεται συνέχεια. Ο λόγος πιστεύω είναι ότι η Αμαλιάπολη, εκτός ότι είναι ένα γραφικό και πανέμορφο χωριό, είναι ιδανικό μέρος για ανάπτυξη τουρισμού. Όλοι μιλούν για εκατομμύρια ρούβλια, τα οποία χορεύουν ήδη σε ελληνική γη, την ώρα που 360.000 Ρώσοι τουρίστες επισκέφτηκαν φέτος τη χώρα μας. Και από εδώ αγοράστηκε 2 δις μια βίλα. Οι κάτοικοι πιστεύουν ότι αυτές οι σημαντικές αγορές που αναμένεται να αυξηθούν μέσα στον επόμενο χρόνο θα αναβαθμίσουν την περιοχή τους. Πιστεύουν ότι κάνουν πολύ καλό για τον τουρισμό τη στιγμή που θα βρίσκονται ανάμεσά μας. Ένα είναι σίγουρο, πως οι επενδύσεις από Ρώσους αγοραστές στη χώρα μας σε πολλούς τομείς έχουν αυξηθεί ραγδαία. Οι Ρώσοι ήρθαν για να μείνουν.